Βρε, τι έγινε, παιδιά, χαθήκαμε. Αρχικά, συγχωρέστε την απέσια ηχό, θα είναι εξαιρετικό αυτό το βίντεο. Είμαστε σε ένα προσωρινό στούντιο. Βλέπετε, ακόμα δεν έχουμε στήσει ούτε το γραφείο, αλλά Captain Jack Sparrow μαζί μας, όπως και στο πρώτο unboxing. Λοιπόν, σήμερα πάμε να λύσουμε το θέμα που έχετε δει. Τα 3 μέχρι τώρα είναι και στο 4ο επεισόδιο που θα δείτε κι εσείς από την πόλη έρχομαι, με τον ήχο και κυρίως το καλωδιωμάνι. Τι βλέπω εδώ, τι έγινε, αλήτες μου. Σας έχουμε φτιάξει, βλέπετε, η παραγωγή έχει ξεφύγει. Για σας και μόνο για σας. Πού είναι το μασίνι? Όχι ρε. Εντάξει, θα σφαχτούμε, δεν είναι κάτι. Α, δεν βρήκαμε. Εντάξει, όλα καλά. Τι άλλο θα κάνουμε για αυτή την παραγωγή? Φίλες και φίλοι, DJI Mini είναι η μικρή, η πιο οικονομική σειρά, με εξαιρετική απόδοση, τρελό value for money φυσικά, γιατί ακόμα δεν έχουμε πάει στο Hollywood. Όπα, καγκούρικο αυτό κόλλη, το DJI, να σου γαμίσω. Τι έχει γίνει εδώ πέρα? Εντάξει, μέχρι και τα πλαστικά premium είναι ερμάλα. Τι άλλο να κάνει? Σπαθιά να καταπιεί αυτή η εταιρεία. Εντάξει, λατρεμένη. Θα κάτσει εδώ με τον κύριο Captain Jack Sparrow και τσαντάκι, θα τρελαθώ. Γατουλίνι, καλωδιωμάνι. Πω. Εδώ έχει τέτοιο για τα τέτοια. Καταλάβατε. Σαν την περούκα του Σεφερλίνου. Και έχω και σε γκρι. Δεν θέλω χειραψίες πίσω από την κάμερα. Σας παρακαλώ. Ξαναβάλω μέσα βασικά. Πόσο μικρούτσικα είναι. Γλιστράει και όλα αυτή η γούνα. Τι γίνεται, τέλος πάντων. Εδώ πέρα καλωδιάκια, φαντάζομαι ένα φόρτισης και ένα να συνδέεται με την κάμερα. Ναι, καλά. Μάγος είμαι. Τζάκι για την κάμερα και τα υψί σε κανονικό USB για τη φόρτιση. Με αγχώνει ο κύριος πίσω από την κάμερα. Πες ένα γεια εδώ στο κοινό σου, παιδί. Μην νομίζουν ότι μιλάω μόνος μου. Χαίρετε. Press to unlock, of course. Λέει μικρά. Premium μίλα. Δείτε πώς ανοίγει. Κλακ και πάρτο. Είναι πάρα πολύ mini όντως. Γελάω και έχουν ανάψει κατευθείαν. Πάνε να συνδεθούν. Ψάχνουν να συνδεθούν κατευθείαν. Χαμούλης. Η θήκη είναι φυσικά και φορτιστής. Κλασικά αγαπημένη DJI διάταξη. Με ένα γρήγορο βουπ του σκηνοθέτη πάμε να περάσουμε στα καινούργια μικροφωνάκια να δείτε τη διαφορά. Η ηχό θα παραμείνει η ίδια, εντάξει, το στούντιο τώρα φτιάχνεται, αλλά όλα τα υπόλοιπα. Έκανε κάτι, κύριε σκηνοθέτα? Ναι, με ακούτε, εγώ είμαι πάλι. Μετά από ένα σύντομο technical difficulty, τα έλεγα εγώ μόνος μου, μιλούσα. Ο βοηθός σκηνοθέτη δεν είχε πατήσει το rec. Αυτό το μικροφωνάκι, ελπίζω να ακούτε καλύτερα. Εγώ δεν το έχω μοντάρει ακόμα, να δω τι γίνεται. Η ηχός, εντάξει, εδώ πέρα είναι δύσκολα τα πράγματα. Όπως και να έχει όμως, θεωρώ ότι έχει καλυτερέψει λίγο το πράγμα. Αυτά για ένα γρήγορο πρώτο έτσι unboxing, γιατί αύριο έχω και ένα γύρισμα και πρέπει να τα χρησιμοποιήσω. Δεν μπορούσα να τα αφήσω στο κουτί τους. Έρχεται πιθανόν και ένα jumbo haul κάποια στιγμή που έχουμε πάρει ψιψιψόνια εδώ πέρα για το στούντιο. Ίσως είναι σε τέτοια ίδια κατάσταση κομμάντο, ίσως είναι και σε καλύτερη μοίρα εδώ πέρα το στουντιάκι μας. Αυτά προς το παρόν. Κάντε like, subscribe. Βάλτε και το κουδουνάκι, πώς τα λένε εκεί πέρα τα λεγόμενα. Επόμενο επεισόδιο από την πόλη έρχομαι είναι Άγιος Νικόλαος στο μοναστήρι, το Πλωτό και Πανάρι Ροδόπης. Πάμε για την ταβέρνα της κατάστασης. Αυτά, να προσέχετε τους εαυτούς σας. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Φιλάκια πολλά.